Καλημέρα. Σας λέω καλημέρα γιατί συνήθως πρωί ανεβάζω τα βίντεο. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Εδώ είμαστε πάλι να μαγειρέψουμε παρέα. Πάλι ένα εξαιρετικό φαγάκι, νομίζω αρέσει σε όλους. Σήμερα λοιπόν επέλεξα να σας κάνω, από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, καλημέρα Έλενα, ο παππούς εδώ. Τι θα μαγειρέψει σήμερα ο παππούς Έλενα? Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει χοιρινό πρασοσέλινο. Μπράβο κοπέλα μου, πολύ ωραία μας το είπες. Πρασοσέλινο με χοιρινό. Τη συνταγή μου έστειλε η καλή φίλη του καναλιού και ενεργό μέλος στην παρέα του παππού Τάσου στο Facebook, κυρία Ρούλα Αλέκου. Όταν διάβασα τα υλικά και επίσης τον τρόπο εκτέλεσης, μου άρεσε πάρα πολύ η συνταγή, γι' αυτό θέλω σήμερα να σας την παρουσιάσω ακριβώς όπως μου την περιέγραψε η κυρία Ρούλα Αλέκου από τη Θεσσαλονίκη. Ξεκινάμε το μαγείρεμα και στην πορεία θα σας λέω και τα υλικά. Θα καθαρίσουμε και θα κόψουμε τα πράσα. Αυτά επειδή κρατάνε χώμα, θα τα κόψω χώρια και θα τα πλύνω, θα περάσω και αυτά λίγο από το νεράκι. Θα καθαρίσουμε και θα ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι. Το ίδιο θα κάνουμε και με τα φρέσκα κρεμμυδάκια. Θα καθαρίσουμε τη σελινόριζα, το βολβό. Θα χρειαστούμε μόνο τη μισή. Θα χωρίσουμε τα φύλλα του σέλινου από τα κλονάρια. Τα κλονάρια θα τα κόψουμε σε μικρότερα κομμάτια, έτσι περίπου 2,5-3 εκατοστά. Και τα φύλλα αγόρια. Θα καθαρίσουμε και θα ψιλοκόψουμε το σκόρδο. Τα υλικά της συνταγής και κάθε συνταγής, όπως πάντα, στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Να μπείτε εκεί και να κάνετε εγγραφή. Και κάθε φορά που θα ανεβαίνει καινούργια συνταγή, θα σας έρχεται αυτόματα ειδοποίηση. Έτσι θα έχετε όλες τις συνταγές. Θα περάσω τη σελινόριζα από τον τρίφτη, από τις χοντρές τρύπες. Αφού έχουμε προετοιμάσει όλα μας τα λαχανικά, τα αφήνουμε για λίγο στην άκρη και πάμε να τσιγαρίσουμε το κρέας. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Θα αλατοπιπερώσω το κρέας. Θα ρίξω πρώτα το μισό αλάτι. Μακροπίπερο Αφρικής. Θα βάλουμε μια πλατιά και βαθιά κατσαρόλα στη φωτιά. Ζήτησα από το χασάπι ένα κομμάτι δέρμα μαζί με το λιπάκι του. Αυτό θα βάλω για λιπαρή ουσία να τσιγαρίσω το κρέας, για να μην ταλαιπωρήσω το ελαιόλαδο. Θα αλευρώσω το κρέας. Αφού κάψει το λίπος θα ρίξω μέσα το κρέας τεινάζοντας το περιττό αλεύρι. Και όχι όλο μαζί, σε 2 δόσεις. Θα το τσιγαρίσουμε ομοιόμορφα από όλες τις πλευρές. Βγάζουμε αυτά που τσιγαρίστηκαν και προσθέτουμε τα επόμενα. Είμαστε έτοιμοι, τέλεια τσιγαρισμένα όλα τα κομμάτια γύρω γύρω, οπότε τα αφαιρούμε. Θα δηλώνουμε το μάτι να μην καπνίζει. Μοσχοβολάει. Να και το κομμάτι δέρμα που δανειστήκαμε το λίπος του για να τσιγαρίσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα ρίξω το ελαιόλαδο στην κατσαρόλα για να τσιγαρίσουμε τα λαχανικά μας. Μια χαρά. Στο λάδι που καίει θα ρίξουμε το ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι και τα τρυφερά πράσινα μέρη του πράσου.
μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη και θα τα τσιγαρίσουμε όμορφα και ωραία. Να μαραθούν καλά. Αφού μαραθήκαν τα κρεμμύδια και τα πράσινα, τα πράσα, και άρχισαν να παίρνουν και λίγο χρωματάκι, θα προσθέσουμε το σκόρδο. Θα το φέρουμε μερικές βόλτες και τώρα θα επιστρέψουμε το κρέας πάλι στην κατσαρόλα μαζί με τα υγρά του. Θα το ανακατέψουμε και θα το αφήσουμε λιγάκι να τσιγαριστεί μαζί με το κρεμμύδι και το πράσο. Αφού τσιγαρίστηκε το κρέας για 2-3 λεπτά, θα προσθέσουμε τα κοτσάνια από το σέλινο και τη μισή τριμμένη σελινόριζα. Ανακάτεμα καλό. Και εδώ τώρα θα σβήσουμε με το κρασί ένα ποτηράκι του κρασιού ή όσο θέλετε ή καθόλου. Θα το αφήσουμε λιγάκι να εξατμιστεί το αλκοόλ. Θα αλατοπιπερώσουμε, κανονίστε το αλάτι και το πιπέρι που θέλετε να ρίξετε και λίγο να τσιμπάει στο πιπέρι. Ανάλογα πώς το θέλετε, πόσο καυτερό, θα ρίξουμε και μισή έως μία κουταλιά του γλυκού μπούκοβο στο φαγητό. Θα προσθέσουμε ζεστό νερό, ίσα ίσα να σκεπάζει το κρέας. Θα το καπακώσουμε και θα το αφήσουμε να σιγοβράσει σε χαμηλή φωτιά γύρω στα 45 λεπτά. Αυτή είναι η γουρνόπετσα με το κρεατάκι που έχει πάνω που τσιγαρίσαμε το κρέας. Μην το μαρτυράτε. Θα του ρίξω μέσα μία σκελίδα σκόρδο στο πιχτή. Λίγη καυτερή πιπεριά. Το φαγητό βράζει σε άλλο μάτι, μη σκάτε. Θέλει ώρα για να γίνει. Και θα ρίξουμε μέσα και λίγο πράσο τρυφερό, έτσι μια καρδούλα πράσινη. Θα σβήσουμε με λίγο τσίπουρο. Θα ρίξουμε λίγο αλατάκι, λίγο πιπεράκι και λίγο λεμονάκι. Τέλος. Δεν μαρτυράμε τίποτα. Έτσι λίγο αλατάκι χοντρό. Όσο βράζει το πρασοσέλινο, να μαλακώσει το κρέας, μαλάκωσα εγώ το άλλο πιο νωρίς. Στην υγειά μας, να είμαστε καλά. Καυτερό, το πράσο μέσα, σβησμένο με το τσίπουρο, το λεμονάκι. Αυτοί είναι μεζέδες. Δεν κάνουν υπερβολές. Ένα πάντα, λίγο μεζέ. Και λίγο κρεμμυδάκι εδώ κλεμμένο με λίγο αλατάκι χοντρό. Δεν θέλουμε παραπάνω, ένα τσιμπουράκι. Γεια μας. Κάνουμε και κάτι για το μάτι, έτσι.
σελινόριζα μόνο θα τη χαράξουμε, όχι μέχρι κάτω. Θα τα βάλουμε αυτά επάνω στο φαγητό και θα τα αφήσουμε να βράσουν μαζί 10-15 λεπτά, ίσα ίσα να μαλακώσουν. Αφού περάσουν 45 λεπτά, τρυπάμε με ένα πυρούνι να δούμε την πορεία του κρέατος, αν έχει μαλακώσει. Έχει γίνει τέλειο. Ακριβώς 50 λεπτά σε σιγανή φωτιά και με το καπάκι κλειστό. Τώρα σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε τα πράσα. Θα αφήσουμε να βράσει πάλι σε σιγανή φωτιά για 15 λεπτά. Αφού περάσαν τα 15 λεπτά, εδώ τώρα έχουμε την πιο βασική φάση του μαγειρέματος. Να δοκιμάσουμε στο αλάτι και στο πιπέρι πώς είναι. Θέλει και από τα δύο για τη δική μου γεύση. Και αλάτι και πιπέρι. Και ρίχνουμε τώρα τα υπόλοιπα υλικά, το κρεμμυδάκι το φρέσκο. Θα τα μοιράσουμε όμορφα από πάνω, γιατί δεν θα το ανακατέψουμε τώρα άλλο, θα το αφήσουμε στην ησυχία του, δεν θα βάλουμε άλλο κουτάλι μέσα. Θα ρίξουμε και τα φύλλα του σέλινου χοντροκομμένα, δεν τα ρίχνουμε όλα μαζί από την αρχή, γιατί το κάθε ένα έχει άλλο χρόνο βρασίματος. Και θα ρίξουμε από πάνω και την τριμμένη σελινόριζα. Χωρίς να ανακατέψουμε όπως είπαμε, σκεπάζουμε και βράζουμε άλλα 15 λεπτά. Έτσι ακριβώς. Κατά τη διάρκεια του τελευταίου βρασμού ανακοινούμε λιγάκι την κατσαρόλα και το σέλινο θα κάτσει από μόνο του κάτω. Και όσο το φαγητό μας σιγοβράζει και κοντεύει προς το τέλος του βρασμού, θα ετοιμάσουμε το αυγολέμονο. Αυγολέμονο όλοι ξέρετε να κάνετε. Μου γράφει η κυρία Ρούλα το φαγητό να είναι λίγο αλμυρούτσικο, γιατί το αυγό θα αφαιρέσει αλμύρα, το χυμό από 1 ως 1,5 λεμόνι. Μία κουταλιά της σούπας νήσαστε και 2 με 3 κουταλιές της σούπας νεράκι. Θα τα ανακατέψουμε αυτά πρώτα. Θα προσθέσουμε αν θέλουμε και το ξύσμα από 1 ακέρωτο λεμόνι. Και θα χτυπήσουμε πολύ καλά για να γίνει η σωστή διάσπαση του άσπρου του αυγού για να μην μας κόψει μετά. Τέλος χρόνου βρασίματος, θα κλείσουμε το μάτι και θα αρχίσουμε να παίρνουμε ζωμό για να αυγοκόψουμε. Λίγο στην αρχή για να μην μας σποκάρει το αυγό. Έτσι, πάντα ανακατεύοντας καλά ώσπου να ανεβάσει η θερμοκρασία το αυγό. Όσο πιο καλά το ζεστάνουμε, τόσο μικρότερη η πιθανότητα να μας κόψει το αυγό. Γι' αυτό ρίχνουμε μπόλικο ζουμάκι. Θα ρίξουμε τώρα το αυγό μονομιάς στην κατσαρόλα και θα την αναδεύσουμε κυκλικά. Έτσι. Έτσι, λίγες κυκλικές κινήσεις, λίγο ανάδευμα. Μετά το αυγόκομμα το βράζουμε για πολύ λίγο και κλείνουμε το μάτι και το αφήνουμε να δέσει. Και είμαστε έτοιμοι. Έχει κάτσει τώρα, μας χωμυρίζει ο τόπος σέλινο, πράσο, αρώματα, πιπέρια. Έχει δέσει πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε τώρα τι θα δούμε. Γι' αυτό δεν ανακατεύουμε, για να μένουν τα πράσα και τα υπόλοιπα λαχανικά ολόκληρα, να μην γίνονται νιανιά. Τέλειο πιάτο θα γίνει, το στολίζω λίγο και επανέρχομαι. Έχω εδώ τα στολίδια. Λίγο πιπεράκι και πάμε να δοκιμάσουμε. Αυτό είναι το ντεκόρ που έφτιαξα. Άμα είναι να το φάμε μόνοι μας στο σπίτι δεν χρειάζεται. Άμα είναι να προσφέρουμε όμως ένα πιάτο γιορτινό σε κάποιο καλεσμένο, θα κάνουμε και κάτι έτσι ιδιαίτερα εδώ για το μάτι. Κυρία Ρούλα, είμαι σίγουρος ότι είναι πεντανόστιμο, μόνο που το βλέπω.
Το κρέας έχει βράσει, έχει λιώσει, έχει γίνει μια χαρά. Τέλειο. Εξαιρετική νοστιμιά. Δεν έχουν λιώσει τα λαχανικά. Τα πράσα τα βλέπουμε. Είναι τέλειο στο αλάτι, στο πιπέρι, στο καυτερό, στο όξινο. Όλα είναι ταιριαστά. Και λίγο σέλινο με πράσο. Ένα φανταστικό πιάτο που θα ικανοποιήσει και τους πιο απαιτητικούς. Σας το υπογράφω. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσω άλλη μια φορά την κυρία Ρούλα Αλέκου από τη Θεσσαλονίκη που μου έστειλε αυτήν την εξαιρετική συνταγή. Δεν έβαλα κρασί γιατί ήπιαμε στη ζούλα το τσίπουρο πριν. Γεια σας φίλοι μου, να είστε καλά. Τα ξαναλέμε πάλι στο επόμενο βίντεο.